Κύριε Υπουργέ, την άνοιξη που μας πέρασε υπήρξαν φαινόμενα παγετού σε πολλές περιοχές της χώρας. Κύριο χαρακτηριστικό τους, η μεγάλη χρονική διάρκεια, αλλά και η διάχυσή τους σε μεγάλη γεωγραφική περιοχή. Πραγματικά υπήρξαν εκτεταμένες ζημιές όπως τα γιγαντόκαρπα, αχλάδια μήλα κυδόνια, αλλά και σε πυρηνόκαρπα όπως κεράσια βερίκο, καδαμάσκηνα, ρουδάκινα, βύσσινα κτλ. Οι ζημιές αυτές εντάχθηκαν στις αποζημιώσεις του ΕΛΓΑ. Όμως, αντίστοιχα, δεν εντάχθηκαν τα εσπεριδοειδή και οι ελιές στην περιοχή της Ηπείρου και όχι μόνο. Παρόλο που υπέστησαν μεγάλη ζημιά από τους παγετούς, που έπληξαν κυρίως το τρίτο δεκαήμερο του Μαρτίου και το πρώτο του Απριλίου αυτή την περιοχή, που είχε σαν αποτέλεσμα τη σημαντικότατη μείωση της παραγωγής. Τώρα, στη χρόνια που διανύουμε, οι φετινές τιμές τόσο στα εσπεριδοειδή όσο και τις ελιές για μια ακόμη χρονιά δυστυχώς δεν αφήνουν εισόδημα επιβίωσης στους αγρότες. Είναι η ακαρπία εκτεταμένη, αλλά και το δραματικό κόστος αύξησης, η αύξηση του κόστου παραγωγής και στα φυτοφάρμακα και στα λοιπάσματα, αλλά κυρίως στο ρεύμα, το πετρέλαιο κτλ. Επιπλέον, η μανταρινοπαραγωγή της Ηπείρου περιμένουν την αποζημίωση για την τεράστια απώλεια του εισοδήματός τους του 20 εξαιτίας της κατακόρυφης μείωσης τιμής κλιμεντίνης και πορτοκαλιών. Η κυβέρνηση, σε απάντηση που είχε δώσει σε σχετική ερώτηση του ΚΚΕ το Δεκέμβρη του 20, αν και είχε παραδεχτεί το πρόβλημα αντικειμενικά υπάρχει, είχε ταυτόχρονα δεσμευτεί για αναπλήρωση του χαμένου εισοδήματος και για αυτά τα ταξίματα δεν έχει κάνει τίποτα μέχρι τώρα. Απ' την άλλη, και αυτό το αντιλαμβάνεται και ο πλέον αδαής, είναι κοροϊδία το ότι υπήρξαν εξαγγελίες για ανίσχυση ύψους 70 ευρώ αναστρέμα από τη στιγμή που η απώλεια του εισοδήματος εκτιμάται ότι ξεπερνάται 250 ευρώ αναστρέμα. Και όλα αυτά συμβαίνουν την ώρα που οι βιοπαλλεστές παραγωγοί βλέπουν από τη μια διαρκή μείωση του εισοδήματός τους και από την άλλη μια πραγματικά προκλητική αύξηση των κερδών των μεγαλοεμπόρων και των μεταποιητικών βιομηχανιών. Ταυτόχρονα, το αναμφισβήτητο κύμα ακρίβειας μειώνει ακόμα περισσότερο το ήδη τσακισμένο εργατικό λαϊκό εισόδημα, ενώ κάνει δυσπρόσιτα τα αγροτικά προϊόντα. Τελικά τι αποδεικνύεται? Ότι για μια φορά ακόμη η περίφημη στήριξη του πρωτογενούς τομέα που εξαγγέλλεται πυκνά συχνά δεν αφορά τα συμφέροντα των βιοπαλλεστών παραγωγών που βλέπουν να μεγαλώνουν τα διέξοδά τους. Τα ερωτήματα που σας θέτουμε είναι, πρώτον, τελικά τι μέτρα προτίθεται να πάρει η κυβέρνηση προκειμένου να αποζημιωθούν άμεσα η μανταρινοπαραγωγή και η πορτοκαλοπαραγωγή από τη διαπιστωμένη απώλεια εισοδήματος του 20 και να δρομολογηθεί αποζημίωση για όλες τις καλλιέργειες που επλήγησαν από τις μεταβολές του καιρού που οδήγησαν σε μειωμένη παραγωγή και ακαρπία και οι οποίες φυσικά δεν αποζημιώνονται από τον κανονισμό του ΕΛΓΑ. Και δεύτερον, τι μέτρα προτίθεστε να πάρετε προκειμένου να μειωθεί το κόστος παραγωγής, π.χ. κατάργηση ρήτρας αναπροσαρμογής, αφορολόγητο πετρέλαιο κτλ. Και να εξασφαλιστούν κατώτερες εγγυημένες τιμές για τα αγροτικά προϊόντα που να καλύπτουν το κόστος παραγωγής και να αφήνουν εισόδημα επιβίωσης στους παραγωγούς και προσιτές τιμές των προϊόντων στη λαϊκή κατανάλωση που πραγματικά γίνονται απλησίαστες. Ευχαριστώ. Καλώς. Κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε συνάδελφε, ξεκινώ με το εξής, μιας που αναφερθήκατε συγκεκριμένα στην Ήπειρο και στην Άρτα, που είναι και η δική μου η ιδιαίτερη πατρίδα και ο νομός που με ψηφίζει και εκπροσωπώ και στην Ελληνική Βουλή. Ξέρετε κι εσείς, το ξέρω κι εγώ και όλος ο κόσμος, ότι η εσπεριδοκαλλιέργεια είναι μια πολύ σημαντική καλλιέργεια για την αγροτική οικονομία της περιοχής της συγκεκριμένης, στην Άρτα και στην Ήπειρο και στη Θεσπρωτεία. Η κυβέρνηση με συγκεκριμένα μέτρα και αποφάσεις έχει προχωρήσει για να στηρίξει την απώλεια εισοδήματος που αναφέρατε
για τους συγκεκριμένους παραγωγούς. Για ποιο λόγο? Λόγω των συνθήκων της πανδημίας. Λόγω των διοικητικών μέτρων περιορισμού που έχουν αποφασιστεί για να μην έχουμε τη διάδοση της πανδημίας και τις επιπτώσεις που επέφερε στην αγορά. Παρότι θα ανέμενε κάποιος στις συνθήκες της πανδημίας τα εσπεριδοειδή να πηγαίνουν καλά οι πωλήσεις τους. Άρα η τιμή να ανεβαίνει και να υπάρχουν αυξημένοι τζίροι. Λοιπόν, με συγκεκριμένες λοιπόν ενέργειες η κυβέρνηση έχει ήδη έχει ήδη υπογραφεί η κοινή υπουργική απόφαση, έχει αποφασίσει να χρηματοδοτήσει και να στηρίξει, να ενισχύσει αυτή την απώλεια εισοδήματος, τους παραγωγούς, με το ποσό των 3,5 περίπου εκατομμυρίων ευρώ. Μιλώ για τα μανταρίνια Κλιμεντίν, που είναι 70 ευρώ το στρέμμα. Εσείς λέτε ότι είναι λίγα. Εάν ήσασταν εσείς στην διακυβέρνηση του τόπου, ας δίνατε πολύ περισσότερα. Η κυβέρνηση όμως, με μέθοδο, με τρόπο, με νοικοκυριό, υπολογίζοντας και με κοινωνική δικαιοσύνη απέναντι σε όλα τα στρώματα και κυρίως σεβόμενη τα χρήματα των Ελλήνων φορολογουμένων, προχωρά στην στήριξη των συγκεκριμένων παραγωγών. Με άλλες πράξεις μας και ενέργειες αποδεικνύουμε συνεχώς, όχι με αποσπασματικά μέτρα, αλλά με μέτρα τα οποία έχουν μόνιμο χαρακτήρα και διάρκεια, ότι είμαστε δίπλα στους παραγωγούς. Και σας ενημερώνω και εσάς και μου δίνετε ευκαιρία να το ακούσουν και να το δουν και οι παραγωγοί στην Άρτα και σε όλη την Ήπειρο. Πέρυσι είχαμε τον πακετό Άνοιξη 21. Στην Άρτα συγκεκριμένα είχαν υπάρξει 1.900 δηλώσεις ζημιάς που υποβλήθηκαν. Αποζημιώθηκαν με το ποσό των περίπου 2 εκατομμυρίων ευρώ τον Ιούλιο του 2021. Δεν έχει γίνει ποτέ μέχρι τώρα την ίδια χρονιά να γίνεται η ζημιά. Την ίδια χρονιά οι υπηρεσίες του ΕΛΓΑ να μπορούν να κάνουν τις εκτιμήσεις, εξατομικευμένες εκτιμήσεις και να γίνεται και η πληρωμή. Για τον παγετό Άνοιξη 21 που δεν έπληξε μόνο την Ήπειρο, έπληξε διάφορες περιοχές σε όλη τη χώρα, όπως το είπατε κι εσείς, η κυβέρνηση φρόντισε με διάταξη που ψηφίστηκε τον Ιούλιο του 2021 με το νόμο 4820 να δώσει τη δυνατότητα για προκαταβολές, για να στηρίξει τους παραγωγούς στην ταμιακή τους ρευστότητα που την έχουν ανάγκη. Και κατάφερε έτσι με αυτόν τον τρόπο να καλύψει όλους όσους είναι ασφαλισμένοι από τον ΕΛΓΑ και προβλέπονται από τον κανονισμό του ΕΛΓΑ. Κάτι το οποίο είναι νόμιμο. Έχει ταλαιπωρηθεί η χώρα μας στο παρελθόν με πρόστιμα από την Ευρωπαϊκή Ένωση όταν προσπάθησε να πληρώσει, να δώσει χρήματα στους παραγωγούς και στους γεωργούς που δεν προβλεπόταν, δεν ήταν σύμφωνοι με το ελληνικό και το ενωσιακό δίκαιο, δεν ήταν σύμφωνοι και με τον κανονισμό του ΕΛΓΑ. Αυτές οι πρακτικές έχουν μείνει στο παρελθόν. Διότι ήρθε στη συνέχεια και τις πλήρωσε πολλαπλάσια ο Έλληνας φορολογούμενος. Άρα, ό,τι χρηματοδότηση δίνεται, όποια ενίσχυση υπάρχει, θα δίνεται με τρόπο νόμιμο, συμβατό με το δίκαιο το ελληνικό και το ενωσιακό. Σας λέω λοιπόν ότι συνολικά σε όλη τη χώρα έχουν δοθεί από τις κρατικές ενισχύσεις 224 εκατομμύρια ευρώ, μέσω του ΠΑΑ 126 εκατομμύρια ευρώ και αν θέλετε προσθέστε σε αυτό λόγω της πανδημίας και την επιστρεπτέα προκαταβολή που είναι 250 εκατομμύρια ευρώ. Λοιπόν, συνολικά λοιπόν έχουμε 350 εκατομμύρια ευρώ, εκ των οποίων τα 270 εκατομμύρια ευρώ για όλη τη χώρα δόθηκαν την περίοδο 2020-2021. Από αυτά τα χρήματα, 11 εκατομμύρια ευρώ αφορούν την τριετία για την Ήπειρο και σχεδόν 9 εκατομμύρια ευρώ δόθηκαν
το 2020-2021, που είναι μέσα και ο παγετός Άνοιξη 21 που αναφέρατε πιο πριν. Αναφέρθηκα στις κλιμεντίνες, λέω ένα τελευταίο για την ελιά. Με απόφαση έχει δημοσιευθεί και έχει ανακοινωθεί και από το Υπουργείο μας και από το Υπουργείο Οικονομικών, προβλέπεται το ποσό των 11 εκατομμυρίων ευρώ, 125.560, για τους ελαιοπαραγωγούς, για όσους δεν έχουν λάβει χρήματα την προηγούμενη χρονιά, δηλαδή το 2021. Καλώς, κύριε Υπουργέ, λοιπόν, έχετε και δευτερολογία. Έχετε και χρόνο στη δευτερολογία. Παραγωγή επιτραπέζιας ελιάς δεν έχουν λάβει χρήματα το προηγούμενο διάστημα, δηλαδή 2020-2021, έχουμε προϋπολογίσει 11 εκατομμύρια ευρώ, με 40 ευρώ το στρέμμα, να λάβουν από εδώ και στο εξής. Για το κόστος παραγωγής θα σας πω στη δευτερολογία. Ωραία. Κύριε Παπαναστάση, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, σας άκουσα προσεκτικά. Παραθέσατε κάποια νούμερα. Σε καμιά περίπτωση όμως, τα νούμερα αυτά, τα οποία μας είπατε, τα εκατομμύρια, τα εκατοντάδες, δεν αποζημιώνουν αυτούς οι οποίοι πάθανε τις καταστροφές. Αυτό ξέρει ο αγρότης. Το θέμα των καταστροφών στην αγροτική παραγωγή αλλά και των αποζημιώσεών τους αποτελεί κυρίαρχο στοιχείο διεκδίκησης από το οργανωμένο αγροτικό κίνημα σε κάθε κινητοποίηση που κάνει. Το ίδιο θα ξαναγίνει πάλι και τώρα. Το χαλάζι, η ξηρασία, η παγετή, βροχοπτώσεις, ανεμοθύελες, αλλά και οι φυτικές και ζωικές αρρώστιες συντροφεύουν μόνιμα το δύσμηρο τον παραγωγό, τον αγρότη. Και αυτά σε συνδυασμό με τη διαχρονική απουσία έργων προστασίας τους αφήνουν πολλές φορές χωρίς εισοδιά και χωρίς εισόδημα. Και είναι πάρα πολύ δυστυχώς συχνό αυτό το φαινόμενο. Η πίεση που άσκησε το οργανωμένο αγροτικό κίνημα με τις αγωνιστικές πρωτοβουλίες μέσω των αγροτικών συλλόγων και των ομοσπονδιών στις πληττόμενες περιοχές ανάγκασε την κυβέρνηση να δώσει το χρόνο που πέρασε κάποια χρήματα. Οι αποζημιώσεις όμως αυτές που κατά πλειοψηφία προέρχονται από τις εισφορές των ίδιων των αγροτών στον ΕΛΓΑ δεν μπορούν να συγκαλύψουν το γεγονός ότι τα τελευταία 10 χρόνια όλες οι κυβερνήσεις, δεν είναι μόνο η κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας και η προηγούμενη του ΣΥΡΙΖΑ, δεν έδιναν φράγκο στον ΕΛΓΑ από τον κρατικό προϋπολογισμό, στερώντας από τον οργανισμό πάνω από 320 εκατομμύρια ευρώ, ποσό που έπρεπε να έχει πάει στις άδειες τσέπες των αγροτών. Η κυβέρνηση και η άποψή μας είναι ότι το έκανε παραπλανητικά. Το ότι ψήφισε σχετική τροπολογία και προπαγάνδισε ότι είναι, φράση δική σας, η πρώτη φορά μετά από σειρά ετών που ΕΛΓΑ εξοφλεί τόσο σύντομα τις οφειλόμενες αποζημιώσεις. Η αλήθεια όμως είναι άλλη. Πέρα από το γεγονός ότι οι εκτιμήσεις που έχουν ανακοινωθεί δεν έχουν καμία σχέση με τις πραγματικές ζημιές των καλλιεργειών. Οι συγκεκριμένες αλλαγές που έφερε η τροπολογία σας δεν μεταβάλλουν σε τίποτε την ουσία του κανονισμού του ΕΛΓΑ. Και αυτό γιατί δεν αναγνωρίζει αν αποζημιώνει το σύνολο των καταστροφών με μια σειρά από κόφτες. Αποτέλεσμα για τους αγρότες. Οι αποζημιώσεις δεν καλύπτουν ούτε τα καλλιεργητικά τους έξοδα. Σε αυτό βοηθάει και η εφαρμογή του άρθρου 7 του κανονισμού του ΕΛΓΑ. 80% ζημιά, 20% αποζημίωση. Αυτό το ξέρουν όλοι οι αγρότες. Σύμφωνα λοιπόν με έκθεση του Γενικού Λογιστηρίου του Κράτους και όχι του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, όπως είπατε, αν εμείς έρθουμε κτλ., οι κρατικές υπηρεσίες υπολογίζουν τις ζημιές στα 100 εκατομμύρια ευρώ. Όμως η επιπλέον επιβάρηση του κρατικού προϋπολογισμού θα είναι μόνο 10 εκατομμύρια. Δηλαδή ψίχουλα ξανά στους αγρότες. Και γι' αυτό ευθύνονται οι αλλαγές του κανονισμού που εκθιάζεται. Την ίδια ώρα βέβαια παραμένουν σε ισχύ τα κυβερνητικά σχέδια για αναμόρφωση εντός εισαγωγικών και εξυγίαση ξανά εντός εισαγωγικών του ΕΛΓΑ με στόχο την είσοδο ιδιωτικών ασφαλιστικών εταιριών ενισχύοντας τα ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια λειτουργίας του επιφέροντας νέες αυξημένες εισφορές και μικρότερες αποζημιώσεις στους αγρότες.
Το Νοέμβριο που μας πέρασε, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, προκειμένου να πάρουν μια ανάσα οι αγρότες, κατέθεσε για ψήφιση τρεις τροπολογίες. Αφορούσαν την επιστροφή του ειδικού φόρου κατανάλωσης του αγροτικού πετρελαίου, την επιδότηση και κατάργηση της ρήτρας αναπροσαρμογής στο αγροτικό ρεύμα και μηδενικό ΦΠΑ σε αγροτικά εφόδια, εργαλεία και μηχανήματα. Τι κάνατε εσείς που αντικειμενικά αυτό το στοιχείο θα έδινε μια ανάσα στους αγρότες? Τίποτε απολύτως. Αν η κυβέρνηση αποδέχονταν αυτές τις τροπολογίες, αυτό θα είχε σαν συνέπεια τη μείωση του κόστους παραγωγής, την εξασφάλιση της πολυπόθητης ρευστότητας, ούτε με κιάλια δεν το βλέπουν οι αγρότες, και οι κτηνοτρόφοι, τη μείωση του κόστους άρδευσης, την εξασφάλιση ρευστότητας σε όλους αυτούς που δυσκολεύονται να επιβιώσουν εξαιτίας της ακρίβειας, των καταστροφών σε γεωργική και κτηνοτροφική παραγωγή λόγω καιρικών φαινομένων. Όμως η κυβέρνηση και η παρούσα και οι προηγούμενοι τις επιλογές τις δικές τους τις έχουν κάνει. Αδυνατή, λέει, να καλύψει αυτές τις ανάγκες, γιατί επιβαρύνεται ο κρατικός προϋπολογισμός. Εμείς σας κάνουμε μια πρόταση για να τον αλαφρώσετε λίγο αυτόν. Αφαιρέστε τις αντίστοιχες φοροελαφρύνσεις που ισχύουν για άλλους επαγγελματίες εντός εισαγωγικών. Παίρνουν ή δεν παίρνουν αφορολόγητο πετρέλαιο οι λιμοκτονούντες εφοπλιστές? Εκατοντάδες καράβια καινούρια τα ναυπηγούν τώρα στις χώρες της Άπου Ανατολής. Οι αεροπορικές εταιρείες πήρανε ή δεν πήρανε τα δωράκια τους λόγω κορονοϊού? Εκατοντάδες εκατομμύρια. Όμως δεν περισσεύουν ψίχουλα για αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι και στην Ήπειρο και στη Λακωνία σήμερα τα πορτοκάλια τους, μια και είστε αρτινός το ξέρετε, 18 λεπτά τα πουλάνε. Με τι κοστολόγια, με τι ρεύμα? Μείον 7 είχε προχθές η θερμοκρασία. Πώς θα πάρουν ανάσα? Ο αντιπρόεδρος του ΕΛΓΑ σήμερα το πρωί στα κανάλια τα παρουσίασε όλα ρόδινα. Ποιον πάτε να κοροϊδέψετε? Τους αγρότες πάντως σίγουρα δεν θα τους κοροϊδέψετε. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Παπαναστάση.